Επαγγελματίας υγείας, έχω υπάρξει 20 χρόνια μέσα στα νοσοκομεία δίπλα σε ασθενείς που υποφέρουν και με καλή διάθεση να συνεισφέρω στην αποκατάσταση της υγείας τους. Όμως το πρωτόκολλο που ακολουθεί η δυτική ιατρική, θα έλεγα, και γενικότερα τα νοσοκομεία δεν είναι εξατομικευμένο και έτσι υπάρχουν κενά. Δηλαδή ουσιαστικά προσπαθούν με ένα χάπι να καλύψουν όλους τους ασθενείς, όλους τους ανθρώπους, κάτι το οποίο δεν γίνεται, γιατί αλλιώς λειτουργεί κάτι στον έναν, αλλιώς στον άλλον, και δεν λαμβάνονται υπόψη τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του καθενός, όπως και η ιδιοσυγκρασία, η αντοχή στον πόνο, χαρακτήρα, συνήθειες, οι ελλείψεις. Και εδώ έρχεται το σουτζόκ, λοιπόν, αυτή η ιδιαίτερη τεχνική που την ακολουθώ σχεδόν 10 χρόνια, δίπλα στο Θανάση και σε όλη την ομάδα, με τις αντιστοιχίες και την υψηλή πρόθεση για θεραπεία. Πρώτα στον ίδιο μας τον εαυτό, γιατί από εκεί βλέπουμε άμεσα τώρα τα αποτελέσματα, δουλεύοντας με τον εαυτό μας, και πιστεύω ότι καθημερινά αντιλαμβανόμαστε ένα θαύμα μέσα από την αποκατάσταση της υγείας, των συνηθιών μας, πράγματα που θέλουμε να διορθώσουμε, ακόμα και να εξωτεροποιήσουμε μέσα μας και να νιώσουμε καλά με τον εαυτό μας και τους γύρω μας. Πραγματικά, μέσα από συνέπεια και αφοσίωση, μπορεί να φτάσει πολύ ψηλά. Εγώ προσωπικά δεν το χρησιμοποιώ για επαγγελματικούς λόγους. Γνωστοί μου το χρησιμοποιούν και βλέπουν πραγματικά πρόοδο μέσα από αυτό και επαγγελματική εξέλιξη. Έχω αφοσιωθεί όμως στους φίλους μου, στον εαυτό μου, στους δικούς μου, και βλέπω μέρα με τη μέρα μεγάλη διαφορά, και γι' αυτό συνεχίζω και είμαι σε αυτή την ομάδα με πολύ αγάπη.